Είμαι η Κατερίνα Παπαθανασίου, είμαι 26 ετών, έχω σπουδάσει πολιτική επιστήμη και ιστορία, βρισκόμαστε στο Ελληνικό Παιδικό Μουσείο, στο οποίο εργάζομαι εθελοντικά από τον Απρίλιο του 2009. Αφορμή για να εργαστώ εδώ εθελοντικά υπήρξε η προτροπή ενός καλού φίλου και η ανάγκη να ασχοληθώ με τα παιδιά περισσότερο. Εμείς εδώ αυτό που κάνουμε είναι να παίζουμε μαζί τους και να τα βοηθάμε να ανακαλύψουν τον κόσμο μέσα από το παιχνίδι. Ανακαλύπτουμε μαζί. Ο στόχος μας μέσα στο Ελληνικό Παιδικό Μουσείο είναι αυτός. Ένα παιδί να έχει την πρώτη του μουσιακή εμπειρία και αυτή να είναι απόλυτα θετική. Στην εποχή που είμαστε, το παιχνίδι είναι η αφορμή για να ξεχάσουν αυτό που συμβαίνει και αυτό που μας πονά. Και αυτό το κάνουμε μέσα σε αυτό το μουσείο. Για το παιδικό μουσείο είχα ακούσει ότι είναι ένας ιδανικός χώρος για να εργαστεί κάποιος εθελοντικά, όμως έτσι πράγματι είναι. Ο εθελοντισμός για μένα είναι η προσφορά της εργασίας σου, ψάχνοντας να ικανοποιήσεις την ψυχή σου, εσένα. Προσφέροντας το καλό κοινό. Προσφέροντας έναν χώρο ο οποίος η δύναμή του είναι από τους εθελοντές.